Κόπουλο τελικά από το λάθος του Φίλη. Θα βγει μια σέντρα. Θα γίνει το πλασέ στην κενή εστία και σκοράρει ο Ντούγκα. 1-0 για τον ΠΑΟΚ στο 41. Ανέστης Μύθου ο σκόρερ. Με αυτή τη σέντρα που έγινε στην περιοχή, η μπάλα στρώθηκε στο Μύθου σε κενή εστία. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 1-0. Εδώ ο Γιουργακόπουλος δεν μπόρεσε να απομακρύνει την μπάλα. Ξανά η φάση. Η σέντρα μες στην περιοχή από τον Τσιώτα. Λάθος συνεννόηση του Καρκατσάλη με τον Γιουργακόπουλο. Μπάλα στρώνεται στον Μύθο, απευθείας στο αριστερό πλασέ. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 1-0.